Υπάρχουν φάσεις στη ζωή που νιώθεις σαν να αναρριχάσαι σε ένα βουνό καλυμμένο από ομίχλη. Κανείς δίπλα σου, κανείς να σε ενθαρρύνει, κανείς να σε παρακολουθεί. Συνεχίζεις να περπατάς, συνεχίζεις να προσπαθείς, συνεχίζεις να τιμάς την υπόσχεση που έδωσες στον εαυτό σου. Ωστόσο, ο έξω κόσμος φαίνεται να είναι στοιχειωδώς σιωπηλός. Κανείς δεν λέει «Είμαι περήφανος για σένα». Κανείς δεν βλέπει τις σιωπηλές μάχες που έχεις δώσει και μερικές φορές αναρωτιέσαι. Αξίζει τον κόπο όταν κανείς δεν το βλέπει. Αλλά ακριβώς σε αυτή τη μοναξιά αρχίζει να σχηματίζεται ένα άλλο είδος δύναμης. Μία δύναμη που δεν χρειάζεται επένους ή επιβεβαίωση. Ο Καρλ Γιούγκ είπε κάποτε ότι κάθε αναγέννηση ξεκινά με διάλυση. Όταν δεν υπάρχει κανείς να στηριχτείς, αυτό δεν είναι το τέλος. Είναι ένα σημάδι ότι η ψυχή σου προετοιμάζεται να εισέλθει σε ένα νέο στάδιο, όπου εσύ γίνεσαι η πηγή της δύναμής σου. Στο σημερινό βίντεο θα διανύσουμε αυτό το ταξίδι, τα 7 βήματα για να αναδυθείς, ακόμα και όταν δεν υπάρχει κανείς στο πλευρό σου. Είναι τη στιγμή που σταματάς να περιμένεις κάποιον να σε σηκώσει, που ανακαλύπτεις μία βαθιά αλήθεια. Όλα όσα έψαχνες στον έξω κόσμο, δύναμη, αγάπη, ειρήνη, ήταν πάντα μέσα σου, περιμένοντας να ξυπνήσουν. Και όταν αυτό συμβεί, δεν αναδύεσαι απλώς, αρχίζεις να περπατάς με το δικό σου φως. Νούμερο 1. Η μοναξιά. Ο σιωπηλός δάσκαλος της δύναμης. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που ο κόσμος φαίνεται να απομακρύνεται. Οι γνωστές συνομιλίες δεν σε ενθουσιάζουν πια. Οι άνθρωποι που κάποτε περπατούσαν μαζί σου αρχίζουν να φαίνονται μακρινοί. Όλα στην επιφάνεια παραμένουν τα ίδια. Η δουλειά σου, η σχέση σου, ωστόσο μέσα σου ξέρεις ότι κάτι αλλάζει. Κανείς δεν σου λέει ότι αυτή είναι η αρχή της ανάπτυξης, επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται αυτό το στάδιο. Αλλά για τον Καρλ Γιούγκ αυτό είναι το πρώτο σημάδι του νυχτερινού θαλάσσιου ταξιδιού, της σκοτεινής νύχτας της ψυχής, όταν δεν συντονίζεσαι πλέον με τον παλιό κόσμο και για να μπεις στον καινούριο πρέπει να περάσεις από τη βαθύτερη σκιά σου, τη μοναξιά. Η μοναξιά για την οποία μιλούσε ο Γιούγκ δεν έχει να κάνει με το να είσαι φυσικά μόνος σε ένα άδειο δωμάτιο. Είναι το συναίσθημα του να είσαι αποσυνδεδεμένος από όλα όσα κάποτε σε έκαναν να νιώθεις ότι ανήκεις κάπου. Εξακολουθείς να χαμογελάς, να μιλάς, αλλά βαθιά μέσα σου ξέρεις ότι ό,τι συμβαίνει γύρω σου δεν αγγίζει πλέον την ψυχή σου. Ο κόσμος φαίνεται να μιλά μια γλώσσα που δεν καταλαβαίνεις πια και μένεις μόνο με τον εαυτό σου. Πολλοί πιστεύουν ότι το να φτάσεις σε αυτό το σημείο σημαίνει αποτυχία. Αλλά στην πραγματικότητα είναι η στιγμή που η ψυχή σου αρχίζει να αποχωρίζεται από την περσόνα, τη μάσκα, που κάποτε σε βοηθούσε να ταιριάζεις. Το συναίσθημα ότι κανείς δεν σε καταλαβαίνει δεν είναι σημάδι ότι έχεις χάσει τον δρόμο σου. Είναι απόδειξη ότι πλησιάζεις στον αληθινό σου εαυτό. Ο Γιούγκ πίστευε ότι ένας άνθρωπος οριμάζει πραγματικά μόνο όταν τολμά να αντιμετωπίσει τον εαυτό του στη μοναξιά. Όχι όταν κάποιος τον ακούει, αλλά όταν κάθε εξωτερικός ήχος σιωπά και αναγκάζεται να ακούσει την εσωτερική του φωνή. Σε αυτό το στάδιο πολλοί χάνουν τον προσανατολισμό τους και καταφεύγουν στη δουλειά, στις σχέσεις, σε περισπασμούς που τους βοηθούν να ξεχάσουν το κενό. Όσο περισσότερο το αποφεύγουν όμως, τόσο μεγαλύτερο γίνεται αυτό το κενό. Η μοναξιά δεν έρχεται για να σε τιμωρήσει. Έρχεται για να σε βαθύνει, για να σε βοηθήσει να ξαναχτίσεις τα θεμέλια σου από μέσα. Κάποτε γνώρισα μια γυναίκα που, μετά το διαζύγιό της, έπεσε σε μια κατάσταση αποπροσανατολισμού. Πάντα ήταν περιτριγυρισμένη από φίλους και γέλια, αλλά όταν όλα κατέρευσαν, το διαμέρισμά της έγινε τρομακτικά ήσυχο. Αντί να γεμίσει το κενό με ραντεβού ή δουλειά, έμαθε να κάθεται στη σιωπή. Στην αρχή μόνο για λίγα λεπτά και σταδιακά για ώρες. Μαγείρευε για τον εαυτό της, διάβαζε,
έγραφε ημερολόγιο και αντιμετώπιζε τις ερωτήσεις που πάντα απέφευγε. Μήνες αργότερα είπε «Συνειδητοποίησα ότι η σιωπή δεν είναι πλέον εχθρός μου. Είναι το μέρος όπου τελικά ακούω τον εαυτό μου». Αυτό ήταν που ο Ιούγκ αποκαλούσε συνάντηση με τον εαυτό. Η στιγμή που σταματάς να τρέχεις και αρχίζεις να επιστρέφεις στο σπίτι. Όταν δεν υπάρχει κανείς να στηριχτείς, αυτή η πίεση σε αναγκάζει να αναπτύξεις πειθαρχία και εσωτερική σταθερότητα. Όπως ένας ορειβάτης χωρίς σκηνή ασφαλείας, κάθε βήμα γίνεται μία συνειδητή επιλογή. Κάθε πράξη μία υπόσχεση στον εαυτό σου. Και κάθε υπόσχεση που τηρείς γίνεται ένα τούβλο που χτίζει τη δύναμή σου. Η μοναξιά δεν έρχεται για να σε κάνει αδύναμο. Έρχεται για να σε κάνει ακλόνητο. Είναι το γυμναστήριο της ψυχής όπου η ουσία σου σφυριλατείται σε ατσάλι. Κοιτάζοντας πίσω, θα δεις ότι εκείνοι οι ήσυχοι μήνες ήταν οι πιο δυνατοί σου. Η εικόνα μιας βελανιδιάς το χειμώνα μου το θυμίζει πάντα αυτό. Όταν όλα τα άλλα δέντρα ρίχνουν τα φύλλα τους, η βελανιδιά στέκεται μόνη στον κρύο άνεμο. Χωρίς λουλούδια, χωρίς χρώμα. Αλλά κατά τη διάρκεια αυτού του χειμώνα, οι ρίζες της μεγαλώνουν βαθύτερα, προετοιμάζοντας την άνοιξη. Οι άνθρωποι είναι το ίδιο. Κάθε μοναχική εποχή είναι ο χειμώνας της ψυχής. Αλλά αν είσαι αρκετά υπομονετικός για να μείνεις, θα δεις ότι η άνοιξη περιμένει πίσω από αυτόν. Ο Ιούγκ είπε κάποτε «Σε κάθε χάος υπάρχει ένας κόσμος. Σε κάθε αταξία μία μυστική τάξη. Αν στέκεσαι στο σκοτάδι της μοναξιάς, μην φοβάσαι. Δεν είναι σημάδι αδυναμίας. Είναι απόδειξη ότι αφήνεις το παλιό μονοπάτι για να ανοίξεις ένα καινούριο. Γιατί η ψυχή που θα αναγεννηθεί πρέπει πρώτα να διαλυθεί. Και μόνο όταν ο κόσμος είναι σιωπηλός μπορείς να ακούσεις τη φωνή μέσα σου να ψιθυρίζει «Ήρθε η ώρα να σηκωθείς». Θυμήσου, κανείς δεν θα έρθει να σε σηκώσει. Αλλά αυτό δεν είναι κακό, γιατί εκείνη τη στιγμή γεννιέται η αληθινή δύναμη. Κανείς δεν μπορεί να σου δώσει ανθεκτικότητα, αλλά η μοναξιά θα σου μάθει πώς να την αποκτήσεις. Κάθε φορά που περνάς μία μακρά νύχτα, δεν ξεπερνάς απλώς τον φόβο, αλλά ξαναγράφεις την ιστορία σου. Δεύτερον, σταμάτα να αναζητάς συναισθηματική παρηγοριά από τους άλλους. Σε κάποιο σημείο, αφού μάθεις να στέκεσαι μόνος, συνειδητοποιείς κάτι βαθύ. Αυτό που μας εξαντλεί δεν είναι η μοναξιά. Είναι το να περιμένουμε κάποιον άλλο να την γεμίσει. Ο Καρλ Ιούγκ είπε κάποτε «Η μοναξιά δεν προέρχεται από το να μην έχεις ανθρώπους γύρω σου, αλλά από το να μην μπορείς να επικοινωνήσεις τα πράγματα που έχουν μεγαλύτερη σημασία». Όταν βασίζεσαι στους άλλους για να νιώσεις καλά, κάθε σιωπή, απόσυρση ή μη ικανοποιητική απάντηση μοιάζει με κατάρρευση. Αυτό δεν είναι αγάπη. Είναι η συναισθηματική εξάρτηση που ο Ιούγκ έβλεπε ως σημάδι ενός μη ολοκληρωμένου εγώ. Μετά το στάδιο του μοναχικού πολεμιστή, το επόμενο μάθημα είναι να μάθεις πώς να παρηγορείς τον εαυτό σου. Όταν σταματάς να αναζητάς διαβεβαίωση και έγκριση από έξω, τότε το εγώ αρχίζει να αναλαμβάνει τον έλεγχο. Κάποτε γνώρισα μια γυναίκα σε μια ομαδική θεραπευτική συνεδρία. Ομολόγησε ότι σχεδόν πανικοβαλόταν κάθε φορά που ο φίλος της δεν απαντούσε στα μηνύματά της. Έλεγε το τηλέφωνό της δεκάδες φορές, φανταζόμενη το χειρότερο. «Ξέρω ότι είναι παράλογο», είπε, «αλλά όταν δεν απαντά, νιώθω σαν να μην υπάρχω». Μετά από μήνες θεραπείας, ανακάλυψε ότι ο φόβος δεν προερχόταν από αυτόν. Προερχόταν από την παιδική της ηλικία. Όποτε ήταν λυπημένη, οι γονείς της έλεγαν «Μην γίνεσαι δραματική και μην φεύγεις». Το υποσυνείδητό της έμαθε «Τα συναισθήματά σου δεν έχουν σημασία». Και από τότε έψαχνε κάποιον για να αποδείξει το αντίθετο. Ο Ιούγκ το ονόμασε «παγίδα της συναισθηματικής προβολής». Όταν χρησιμοποιούμε τους άλλους ως καθρέφτες
για να καθορίσουμε την αξία μας, όταν ανταποκρίνονται, νιώθουμε ότι έχουμε αξία. Όταν αποσύρονται, χάνουμε τον προσανατολισμό μας. Αλλά η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν μπορεί να είναι ο σωτήρας σου για πάντα. Όσο περισσότερο εξαρτάσαι από τους άλλους για σταθερότητα, τόσο περισσότερο χάνεις την ικανότητα να ρυθμίζεις τον εαυτό σου. Η αυτοειρεμία δεν σημαίνει ψυχρότητα ή αποσύνδεση. Σημαίνει να γίνεις αυτός που ακούει τα δικά σου συναισθήματα. Όταν εμφανίζεται η θλίψη, αντί να τρέχεις να βρεις κάποιον να σε ηρεμήσει, μένεις. Βάζεις το χέρι σου στην καρδιά σου και ψιθυρίζεις «Είμαι ακόμα εδώ». Αυτή η απλή πράξη είναι η αρχή της συναισθηματικής ανεξαρτησίας, ένα βασικό στάδιο της εξατομίκευσης. Όταν σταματάς να συγχωνεύεσαι με το συλλογικό και γίνεσαι ένα αυτόνομο εαυτό, ένα άτομο που ξέρει να παρηγορεί τον εαυτό του, δεν χρειάζεται συνεχείς απαντήσεις για να νιώθει αξιόλογο. Δεν χρειάζεται άμεσες απαντήσεις ή κομπλιμέντα για να συνεχίσει. Μπορεί να καθίσει ήσυχα σε ένα καφέ, απολαμβάνοντας τον καφέ του μόνο του, νιώθοντας πλήρης εκείνη τη στιγμή. Αυτό δεν είναι ψυχρότητα. Είναι η υψηλότερη μορφή ελευθερίας. Ελευθερία από την ανάγκη να επικυρωθείς. Ο Γιούγκ είπε ότι όλες οι μορφές εξάρτησης είναι η σκιά της αγάπης. Το ονομάζουμε προσκόλληση, αλλά στην πραγματικότητα είναι φόβος εγκατάλειψης. Το ανώριμο εγώ λαχταρά κάποιον να επιβεβαιώσει την αξία του, αλλά όταν κοιτάξεις βαθιά μέσα σε αυτόν τον φόβο, συνειδητοποιείς ότι δεν είναι κενό. Είναι μία πρόσκληση. Μία πρόσκληση να γίνεις ο γονιός που κάποτε χρειαζόσουν, αλλά ποτέ δεν είχες. Και τότε καταλαβαίνεις ότι αυτό που νόμιζες ότι χρειαζόσουν από κάποιον άλλο για να επιβιώσεις, το είχες πάντα στη δύναμή σου. Στη σύγχρονη ψυχολογία αυτό ονομάζεται συναισθηματική ανεξαρτησία. Δεν είναι απόρριψη της αγάπης ή της σύνδεσης. Είναι η άρνηση να παραδώσεις τον έλεγχο των συναισθημάτων σου σε κάποιον άλλο. Αγαπάς ακόμα, συνδέεσαι ακόμα, αλλά δεν χάνεις τον εαυτό σου όταν οι σχέσεις αλλάζουν. Όταν κάποιος φεύγει, θρηνείς, αλλά δεν καταραίεις. Όταν κάποιος σιωπά, ακούς, αλλά δεν χάνεις την αξία σου. Κάποιος με συναισθηματική ανεξαρτησία δεν χρειάζεται σωτήρα. Μπορεί να σηκωθεί μόνος του, να σκουπίσει τα δάκρυά του και να συνεχίσει να περπατά. Και μόνο από αυτή τη θέση μπορεί να αγαπήσει αληθινά, όχι από ανάγκη, αλλά από επιλογή. Ίσως αυτό εννοούσε ο Γιούγκ όταν είπε «Το προνόμιο μιας ζωής είναι να γίνεις αυτός που πραγματικά είσαι». Γιατί όταν σταματάς να αναζητάς παρηγοριά από τους άλλους, αρχίζεις να βλέπεις τη δική σου δύναμη. Μία δύναμη που δεν εξαρτάται, δεν δανείζεται και δεν μπορεί να σου αφαιρεθεί. Από τη στιγμή που σταματάς να περιμένεις κάποιον άλλο να σε κάνει ευτυχισμένο, αρχίζεις να οριμάζεις. Και αν βρίσκεσαι σε αυτό το στάδιο, κανείς δεν καταλαβαίνει. Κανείς δεν σε παρηγορεί, κανείς δεν σε σηκώνει. Θυμήσου, δεν πειράζει. Το ότι δεν έρχεται κανείς δεν σημαίνει ότι είσαι μόνος. Σημαίνει μόνο ότι ήρθε η ώρα να σταθείς στα δικά σου πόδια. Ψιθύρισε σιγά σιγά στον εαυτό σου, δεν χρειάζομαι κανέναν να με σώσει. Απλά πρέπει να μην εγκαταλείψω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το δεύτερο βήμα. Και το σημείο καμπής για να σηκωθείς ακόμα και όταν δεν υπάρχει κανείς. Και αν βρίσκεσαι σε αυτό το στάδιο τώρα μαθαίνοντας να στέκεσαι μόνος χωρίς κανείς να σε καταλαβαίνει ή να σε παρηγορεί, δες το ως ένα σημάδι ότι η ψυχή σου οριμάζει. Δείξε μου ότι είσαι ακόμα εδώ αφήνοντας μία λέξη στα σχόλια, ως σημάδι ότι ακόμα και όταν κανείς δεν στέκεται δίπλα σου, εσύ επιλέγεις να στέκεσαι δίπλα στον εαυτό σου. Τρίτον, σταμάτα να παραπονιέσαι. Η γλώσσα του εγώ του θύματος. Αφού μάθεις να στέκεσαι δυνατός στη μοναξιά και να φροντίζεις τον εαυτό σου, εμφανίζεται μία άλλη λεπτή αλλά απαιτητική πρόκληση. Σταμάτα να παραπονιέσαι.
Το παράπονο είναι ο τρόπος με τον οποίο το εγώ σε κρατάει αγκυροβολημένο στη ζώνη άνεσή σου. Το μέρος όπου βλέπεις τον εαυτό σου ως θύμα. Σε πείθει ότι έχεις λόγο να μην αλλάξεις. Αλλά η ηρωνία είναι η εξής. Κάθε φορά που παραπονιέσαι, ενισχύεις την πεποίθηση ότι είσαι ανίσχυρος. Στέλνεις ασυνείδητα το μήνυμα «Δεν έχω δύναμη». Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε «σκιά της αυτολύπησης». Όταν είσαι παγιδευμένος σε αυτό το σκοτάδι, σταματάς να ενεργείς και αρχίζεις να επαναλαμβάνεις την ίδια ερώτηση. Γιατί εγώ? Σαν το σύμπαν να είναι άδικο. Σαν ο κόσμος να σου χρωστάει μία εξήγηση. Αλλά η πραγματική ερώτηση δεν είναι «γιατί εγώ?» Είναι «τι μπορώ να κάνω με αυτό?» Τη στιγμή που αλλάζεις αυτή την ερώτηση, η ενέργεια που είναι παγιδευμένη στο παράπονο αρχίζει να κινείται ξανά. Ο Γιούγκ είπε κάποτε «Μέχρι να συνειδητοποιήσεις το ασυνείδητο, αυτό θα καθοδηγεί τη ζωή σου και θα το αποκαλείς πεπρωμένο». Κάθε φορά που παραπονιέσαι, το ασυνείδητό σου έχει τον έλεγχο, μετατρέποντας σε θύμα των περιστάσεων. Αλλά όταν κοιτάς κάτω από το συναίσθημα που τροφοδοτεί το παράπονό σου, βγαίνεις από τη σκιά και γίνεσαι ξανά αυτός που καθοδηγεί τη συνείδηση. Το παράπονο είναι μία έξυπνη συνήθεια του μυαλού. Σου δίνει την αίσθηση ότι κάνεις κάτι, αλλά στην πραγματικότητα μένεις ακίνητος. Κάθε παράπονο είναι μία μορφή καθυστερημένης δράσης. Όταν είσαι απασχολημένος με το να κατηγορείς τις περιστάσεις, χάνεις την ενέργεια να τις μεταμορφώσεις. Άλλοι μπορεί να σε πληγώσουν, αλλά μόνο εσύ μπορείς να αποφασίσεις αν αυτός ο πόνος θα γίνει αλυσίδα ή μάθημα. Σκεφτείτε μία πέτρα στο βυθό ενός ποταμού. Το ρεύμα είναι ισχυρό, τριβάει, χτυπάει, μεταφέρει την πέτρα μακριά. Αλλά με την πάροδο του χρόνου η ίδια η ροή που φαινόταν καταστροφική γυαλίζει την πέτρα μέχρι να γίνει λία και λαμπερή. Η ζωή είναι το ίδιο. Δεν σταματάει επειδή παραπονιέσαι. Συνεχίζει να ρέει, συνεχίζει να σε δοκιμάζει, συνεχίζει να σε διαμορφώνει. Αλλά αν αντέξεις τη ροή αντί να την καταριέσαι, θα γίνεις πιο δυνατός, πιο καθαρός, πιο όμορφος από πριν. Το παράπονο τροφοδοτεί το εγώ του θύματος, το μέρος του εαυτού σου που θέλει πάντα κάποιος άλλος να αναλάβει την ευθύνη για τον πόνο σου. Αυτό το εγώ αγαπά να αισθάνεται θύμα, γιατί όσο είσαι θύμα, απαλλάσσεσαι από την ευθύνη. Αλλά αυτός είναι και ο πιο εύκολος τρόπος να μείνεις κολλημένος. Από την άλλη πλευρά, κάθε φορά που σταματάς να παραπονιέσαι και αναλαμβάνεις δράση, όσο μικρή και αν είναι, ανακτάς την ενέργεια που έχασες στο ασυνείδητό σου. Ανεβαίνεις όχι επειδή κάποιος σε σπρώχνει, αλλά επειδή επιλέγεις να μην μείνεις πια στο σκοτάδι. Το να παραπονιέσαι συχνά ξεκινά με μικρές φράσεις. «Είμαι τόσο κουρασμένος. Κανείς δεν με καταλαβαίνει. Προσπαθώ τόσο πολύ, αλλά κανείς δεν το προσέχει». Αυτές οι φράσεις φαίνονται αυλαβείς, αλλά τροφοδοτούν σιωπηλά ένα εγώ που πιστεύει ότι η ευτυχία εξαρτάται από τους άλλους. Οι πραγματικά δυνατοί άνθρωποι δεν χρειάζονται τον κόσμο για να τους παρηγορήσει. Μπορούν να κοιτάξουν κατευθείαν τον πόνο τους, να τον αναγνωρίσουν και να ρωτήσουν «Τώρα τι μπορώ να κάνω?» Μία θεατής μοιράστηκε κάποτε μαζί μου ότι αφού οι φίλοι της την πρόδωσαν, πέρασε 6 μήνες καταβροχθισμένη από πικρία. Είπα σε όποιον ήθελε να ακούσει πόσο απέσιη ήταν, είπε, αλλά συνειδητοποίησα ότι έλεγα την ίδια ιστορία για μισό χρόνο εκείνο το βράδυ, έγραψε στο ημερολόγιό της. Αν δεν υπήρχε κανείς γύρω μου για να ακούσει τα παράπονά μου, θα έλεγα ακόμα αυτή την ιστορία. Η απάντηση ήταν όχι. Την επόμενη μέρα άρχισε να γράφει για αυτά που ήθελε να μάθει, να αλλάξει, να δημιουργήσει. Δεν ήταν το ότι έφυγαν που με πόνεσε, είπε. Ήταν το ότι κράτησα την ιστορία για πολύ καιρό. Το να σταματήσετε να παραπονιέστε δεν σημαίνει ότι αρνείστε τον πόνο.
Σημαίνει ότι δεν ζείτε πλέον μέσα σε αυτόν. Μπορείτε ακόμα να νιώθετε θλίψη, απογοήτευση, λύπη. Αλλά αντί να επαναλαμβάνετε την πληγή, χρησιμοποιείτε αυτή την ενέργεια για να χτίσετε κάτι νέο. Κάθε πράξη, όσο μικρή και αν είναι μία δήλωση προς το σύμπαν. Δεν είμαι πλέον θύμα αυτού. Ο Καρλ Γιούγκ είπε κάποτε «Δεν είμαι αυτό που μου συνέβη, είμαι αυτό που επιλέγω να γίνω». Και αυτή η επιλογή να σταματήσετε να παραπονιέστε και να αρχίσετε να ενεργείτε είναι η πύλη προς ένα νέο επίπεδο δύναμης. Κάθε φορά που σταματάτε να λέτε «γιατί εγώ» και αρχίζετε να ρωτάτε «τι μπορώ να κάνω με αυτό», κάνετε ένα ακόμη βήμα μπροστά. Γιατί τελικά έτσι ανυψώνεστε, ακόμα και όταν δεν υπάρχει κανείς εκεί. Όχι μέσω της λύπησης, αλλά μέσω της ήσυχης δύναμης του να αναλαμβάνετε την ευθύνη για το δικό σας γίγνεσθε. Και τότε θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν ήσουν ποτέ πραγματικά μόνος. Ήσουν απλώς πολύ απασχολημένος με το να παραπονιέσαι για να ακούσεις την κλίση της ψυχής σου. Τέταρτον, γίνε η δική σου πηγή επικύρωσης. Αφού σταματήσεις να παραπονιέσαι και αρχίσεις να ενεργείς, εμφανίζεται μια βαθύτερη δοκιμασία. Η σιωπή του να είσαι αόρατος. Σηκώνεσαι όρθιος. Δουλεύεις σκληρά. Δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό. Ωστόσο, κανείς δεν σε επενεί. Κανείς δεν σε αναγνωρίζει. Κανείς δεν φαίνεται να το παρατηρεί. Αυτό είναι το σημείο όπου οι περισσότεροι άνθρωποι τα παρατάνε. Όχι επειδή φοβούνται τις δυσκολίες, αλλά επειδή φοβούνται την αόρατότητα. Αλλά είναι ακριβώς αυτή η στιγμή της μη αναγνώρισης που το σύμπαν δοκιμάζει, αν μπορείς να συνεχίσεις χωρίς τα φώτα της δημοσιότητας. Ο Καρλ Γιούγκ είπε κάποτε «Το πιο τρομακτικό πράγμα είναι να αποδεχτείς πλήρως τον εαυτό σου». Γιατί όταν επικυρώνεις πραγματικά τον εαυτό σου, δεν κρύβεσαι πλέον πίσω από τις απόψεις των άλλων. Δεν χρειάζεσαι κομπλιμέντα. Δεν χρειάζεσαι αποδείξεις. Δεν χρειάζεσαι μάρτυρες για την αξία σου, γιατί έχεις γίνει ο ίδιος μάρτυρας. Μου έρχεται στο μυαλό η Κασάνδρα από την ελληνική μυθολογία, η γυναίκα που ο Απόλλωνας της χάρισε τη δύναμη της προφητείας, αλλά την καταράστηκε ώστε κανείς να μην την πιστεύει. Έβλεπε την αλήθεια, έβλεπε τις καταστροφές πριν συμβούν, αλλά όλοι της γύριζαν την πλάτη, αποκαλώντας την τρελή. Ωστόσο, ακόμη και στην απομόνωση, η Κασάνδρα δεν σιώπησε. Συνέχισε να μιλάει, παρέμεινε πιστή σε αυτό που έβλεπε, ακόμη και όταν κανείς δεν την άκουγε. Σε ένα βαθύτερο επίπεδο, η ιστορία της είναι μία μεταφορά για κάθε ισχυρή ψυχή. Αυτούς που συνεχίζουν να τιμούν την αλήθεια τους στη σιωπή, ακόμη και όταν ο κόσμος αρνείται να τους δει. Μερικές φορές το να σε πιστεύουν δεν είναι τόσο σημαντικό όσο το να παραμένεις πιστός στον εαυτό σου. Ομοίως, στη σύγχρονη ζωή, πολλοί δίνουν τα πάντα μόνο για να συναντήσουν τη σιωπή. Κάποτε μίλησα με μία γυναίκα που μετά από χρόνια αφοσίωσης ήταν συχνά η τελευταία που έμενε στο γραφείο της το βράδυ. Ωστόσο, όταν ήρθε η ώρα των βραβείων, ο προϊστάμενός της επένεσε κάποιον άλλο. «Ένιωσα αόρατη», είπε. «Μία μέρα αποφάσισε να σταματήσει να εργάζεται για να την βλέπουν και να αρχίσει να εργάζεται για να βλέπει τον εαυτό της. Κάθε φορά που τελείωνε ένα έργο έγραφε τι είχε κάνει καλά και ανταμείβονταν με ένα ήσυχο απόγευμα, έναν καφέ, ένα βιβλίο. Συνειδητοποίησα ότι η εξωτερική επιβεβαίωση διαρκεί λίγα λεπτά, αλλά η αυτοαναγνώριση διαρκεί μέρες. Αυτή είναι η μετάβαση από το εξαρτημένο εγώ στο εαυτό, το ώριμο κέντρο της συνείδησης. Στην ψυχολογία του Γιούγκ, όσοι ζουν από το εαυτό τους ενεργούν όχι για να λάβουν επένους, αλλά επειδή είναι μία έκφραση του ποιοι είναι. Δεν χρειάζονται κοινό για να γνωρίζουν την αξία τους, επειδή η αξία τους δεν προέρχεται από το χειροκρότημα, προέρχεται από τη συχνότητα της εσωτερικής αλήθειας. Η εξωτερική επιβεβαίωση τελικά είναι απλώς
μία αντανάκλαση. Όσοι δεν έχουν δει το δικό τους φως, θα το αναζητούν πάντα στα μάτια των άλλων. Αλλά όσοι το έχουν δει μέσα τους, το μεταφέρουν όπου κι αν πάνε. Δεν χρειάζονται πλέον τους άλλους να πιστεύουν, γιατί η πίστη τους έχει γίνει το θεμέλιο τους. Ο Ιούγκ είπε κάποτε «Το να γνωρίζεις τη δική σου σκοτεινή πλευρά είναι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσεις τη σκοτεινή πλευρά των άλλων». Όταν τολμάς να κοιτάξεις μέσα σου για να δεις τόσο τις αδυναμίες όσο και τις δυνάμεις σου, δεν χρειάζεσαι πλέον τον κόσμο για να σου αποδείξει τίποτα. Δεν σε ελέγχει πλέον ο φόβος της ανεπάρκειας. Γιατί τώρα είσαι αρκετός, απλά και μόνο επειδή το ξέρεις. Η αυτοεπιβεβαίωση δεν είναι αλαζονία. Είναι η βαθύτερη μορφή αυτοσεβασμού. Είναι το να ξέρεις ότι είσαι ακόμα στο δρόμο σου, ακόμα ατελής. Ωστόσο, κρατάς τον εαυτό σου και με τα δύο χέρια το φως και τη σκιά. Όσοι μπορούν να επικυρώσουν τον εαυτό τους, δεν αρνούνται τα ελαττώματά τους. Τα βλέπουν ως απόδειξη της εξέλιξής τους. Τα λάθη δεν μειώνουν την αξία τους. Κάνουν το μονοπάτι τους πιο πραγματικό. Σκεφτείτε πώς σφυριλατείται ο χάλιβας. Το μέταλλο σκληραίνει μόνο όταν εκτίθεται στη φωτιά. Το ίδιο ισχύει και για την ψυχή. Η σιωπή, η παραμέληση και η έλλειψη αναγνώρισης είναι οι φλόγες που ενισχύουν τον πυρήνα σας. Όταν κανείς άλλος δεν σας επικυρώνει, αναγκάζεστε να κοιτάξετε μέσα σας. Και σε αυτό το βλέμμα ανακαλύπτεις κάτι εξαιρετικό. Είσαι πολύ πιο δυνατός από ό,τι νόμιζες. Και όταν το αποδεχτείς πραγματικά, συμβαίνει κάτι θαυμαστό. Αρχίζεις να λάμπεις από μέσα σου. Οι άλλοι μπορεί να μην λένε τίποτα, αλλά νιώθουν την παρουσία σου σταθερή, ήρεμη, γιωμένη. Όχι επειδή προσπαθείς να λάμψεις, αλλά επειδή δεν χρειάζεται πλέον να αποδείξει τίποτα. Θυμήσου, κάθε χειροκρότημα σβήνει. Κάθε βλέμμα τελικά απομακρύνεται. Αλλά το δικό σου βλέμμα, αν είναι ζεστό και ειλικρινές, γίνεται μία φλόγα που δεν σβήνει ποτέ. Και αυτό είναι το μυστικό εκείνων που σηκώνονται ακόμα και όταν κανείς δεν στέκεται δίπλα τους. Αν νιώθεις τη δύναμη της αυτοεπιβεβαίωσης, του να μην αναζητάς πλέον τα βλέμματα του κόσμου, αλλά να βλέπεις τον εαυτό σου καθαρά, πάτα «Μου αρέσει» σε αυτό το βίντεο, αυτό θα είναι το σήμα σου προς το σύμπαν. Είμαι έτοιμος να γίνω η δική μου πηγή φωτός. Νούμερο 5. Σήκω γρήγορα. Μετατρέψτε την αποτυχία σε φωτιά. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί, ακόμα και αφού γίνετε πιο δυνατοί και πιο ήρεμοι, η ζωή σας κάνει να πέφτετε. Ειδικά όταν δεν υπάρχει κανείς να σας σηκώσει. Η αποτυχία στην πιο αληθινή της έννοια δεν έχει να κάνει με την απώλεια ή την ήττα. Είναι εκείνη η στιγμή που σκοντάφτετε ακριβώς στο μονοπάτι που πιστεύατε περισσότερο. Οι στιγμές που νομίζατε ότι είχατε νικήσει το εγώ σας, μόνο για να σας ταρακουνήσει ξανά ένα μικρό γεγονός ή μία λέξη. Νιώθεις αδύναμος, ντροπιασμένος και μέσα σε αυτή τη μοναξιά μπαίνεις στον πειρασμό να γίνεις ξανά η ευχάριστη εκδοχή του εαυτού σου που κάποτε αγαπούσαν οι άλλοι, μόνο και μόνο για να σε αποδεχτούν ξανά. Αλλά, όπως δίδαξε ο Ιούγκ, αυτές οι πτώσεις δεν έρχονται για να σε καταστρέψουν, έρχονται για να αποκαλύψουν τα μέρη του εαυτού σου που παραμένουν ανεπούλωτα. Αυτά που περιμένουν ακόμα να ενσωματωθούν και να αγαπηθούν. Κάθε φορά που πέφτεις, η σκιά επανεμφανίζεται. Δεν είναι τιμωρία, είναι φώτιση. Φωτίζει την κρυμμένη αλαζονία σου, τον φόβο σου για την κριτική, την πείνα σου για έγκριση. Και τη στιγμή που σηκώνεσαι ξανά χωρίς χειροκροτήματα ή υποστήριξη, ο εαυτός σου επεκτείνεται. Σε μία επιστολή προς τον Φρόιντ, ο Ιούγκ έγραψε «Τα λάθη είναι τελικά τα θεμέλια της αλήθειας. Η αποτυχία δεν σε αποδυναμώνει, σε κάνει πραγματικό. Γιατί μόνο όταν κανείς δεν σε κρατάει, μαθαίνεις να περπατάς με τις δικές σου δυνάμεις». Κάποτε γνώρισα μία γυναίκα που είχε μία μικρή επιχείρηση.
Μετά από χρόνια προσπάθειας, προδόθηκε από τον συνιδρυτή της και έχασε σχεδόν τα πάντα. Για μήνες ζούσε με ενοχές και φόβο, αλλά μία μέρα ο θεραπευτής της τη ρώτησε «Αν αυτό δεν είναι ένα τέλος, αλλά ένα μάθημα, τι σου διδάσκει?» Σιωπήθηκε και μετά είπε «Ίσως δεν άκουσα ποτέ πραγματικά την διαίσθησή μου». Από τότε άρχισε να γράφει καθημερινά στο ημερολόγιό της, όχι για να παραπονιέται, αλλά για να γράφει τι μάθαινε από τον πόνο. 1 χρόνο αργότερα ξανά άνοιξε την εταιρεία της, μικρότερη, αλλά πιο σταθερή. «Δεν φοβάμαι πια να πέσω», είπε, «γιατί κάθε πτώση με κάνει πιο ειλικρινή με τον εαυτό μου». Έτσι η αποτυχία γίνεται φωτιά. Δεν μπορείς να αναπτυχθείς με ασφάλεια, γιατί η ασφάλεια νανουρίζει το ασυνείδητο. Αλλά όταν φτάνεις στον αδύρ, κάθε στρώμα προσποίησης καίγεται και η ψυχή σου μένει γυμνή. Από νευροεπιστημονική άποψη, όταν αποτυγχάνεις, ο εγκέφαλος ενεργοποιεί τον πρόσθειο φλοιό, την περιοχή που επεξεργάζεται το χάσμα μεταξύ προσδοκίας και πραγματικότητας. Αν αντιδράσεις με φόβο ή αυτοαποδοκιμασία, το σώμα σου απελευθερώνει κορτιζόλη, την ορμόνη του στρες που σε παραλύει. Αλλά όταν αναλαμβάνεις δράση, ακόμα και ένα μικρό βήμα, ο προμετωπιαίος φλοιός σου ενεργοποιείται, απελευθερώνοντας ντοπαμίνη, τη χημική ουσία της προόδου και της ελπίδας. Με άλλα λόγια, η λύπη σε παραλύει, αλλά η δράση σε θεραπεύει. Σκεφτείτε τον Φοίνικα, το μυθικό πουλί που αναγεννιέται καίγοντας τον εαυτό του. Όποτε γερνάει, βουτάει στις φλόγες για να αποτινάξει τις τάχτες του και μετά αναγεννιέται, πιο λαμπερό και πιο ελεύθερο. Οι άνθρωποι είναι το ίδιο. Αν τολμήσετε να αναγεννηθείτε από τις τάχτες σας, θα δείτε ότι αυτό που κάηκε δεν ήσασταν εσείς. Ήταν απλώς το κέλυφος που είχε ολοκληρώσει τον σκοπό του. Ο Γιούγκ είπε κάποτε «Δεν υπάρχει συνειδητοποίηση χωρίς πόνο». Όταν αντιμετωπίζουμε την αποτυχία χωρίς κρίση, οι πληγές πάβουν να είναι εχθροί και γίνονται δάσκαλοι. Μέσα από τον πόνο γεννιέται η συνειδητοποίηση. Και μόνο όταν αγγίζουμε τις πληγές μας, μπορούμε να αγγίξουμε πραγματικά την ανθρωπιά μας. Σε κάθε αποτυχία έχετε 2 επιλογές. Να την αφήσετε να σας καθορίσει ή να την αφήσετε να σας εξευγενήσει. Όταν λέτε «είμαι αποτυχημένος», φυλακίζετε τον εαυτό σας στο παρελθόν. Αλλά όταν λέτε «μαθαίνω κάτι», ανοίγετε μια πόρτα στο μέλλον. Το να φτάνεις στον αδύρ δεν είναι ποτέ το τέλος. Είναι το έδαφος από το οποίο σπρώχνεις. Οι ισχυρές ψυχές δεν γεννιούνται από την άνεση. Σφυριλατούνται στην κατάρρευση. Ακριβώς όπως το μέταλλο γίνεται σπαθί μόνο αφού υποστεί θερμότητα, οι άνθρωποι βρίσκουν την αληθινή τους δύναμη όταν αντιμετωπίζουν την αποτυχία και αρνούνται να υποχωρήσουν. Να θυμάσαι, το να πέφτεις δεν σε κάνει αδύναμο. Το να μένεις κάτω σε κάνει. Όταν ξεσκονίζεις τις τάχτες, αντιμετωπίζεις το λάθος σου και κάνεις ένα ακόμα βήμα, ακόμα και μικρό, ξαναγράφεις την ιστορία σου. Μία μέρα θα δεις ότι κάθε αποτυχία είχε έναν ιερό σκοπό. Δεν ήρθε για να σε σπάσει, ήρθε για να αποκαλύψει την πιο αληθινή, φωτεινή και σταθερή εκδοχή του εαυτού σου. Μην περιμένετε λοιπόν κάποιον να σας σηκώσει. Σηκωθείτε γρήγορα, σταθερά, με την καρδιά σας ακόμα ζεστή. Εκείνη τη στιγμή δεν ξεπερνάτε απλώς την αποτυχία. Γίνεστε η φλόγα που τίποτα δεν μπορεί να σβήσει. Νούμερο 6. Ενεργήστε χωρίς να βασίζεστε στην έμπνευση. Η θέληση υπερισχύει του συναισθήματος. Αφού μάθετε να σηκώνεστε από τις πτώσεις σας, σας περιμένει ένα βαθύτερο μάθημα. Να ενεργείτε ακόμα και όταν δεν αισθάνεστε έτοιμοι. Γιατί αν η μοναξιά σφυριλάτησε τη δύναμή σας, η πειθαρχία θα σας κάνει να λάμψετε. Ο Γιούγκ έγραψε ότι η θέληση είναι η ενέργεια που μπορεί να αναδιοργανώσει ολόκληρη την ψυχή. Δεν είναι μόνο η δύναμη να πράξεις, αλλά η δύναμη να υπερβείς τα φευγαλαία συναισθήματα για χάρη ενός διαρκούς νοήματος. Όταν ενεργείς μόνο από έμπνευση,
Το εγώ σου εξακολουθεί να κυβερνά το μέρος σου που αναζητά πάντα την άνεση. Αλλά όταν ενεργείς πέρα από τα συναισθήματα, δεν χρειάζεσαι πλέον κίνητρα, επειδή έχεις υποταχθεί σε μια ανώτερη τάξη, την τάξη του εαυτού, όπου η δράση πηγάζει από τον σκοπό, όχι από τη διάθεση. Η έμπνευση είναι ένα δώρο, αλλά η πειθαρχία είναι το θεμέλιο. Θα υπάρξουν μέρες που δεν θα νιώθεις κίνητρα, ελπίδα, νόημα, αλλά αν εκείνες τις μέρες εξακολουθείς να κάθεσαι, εξακολουθείς να προχωράς έστω και ένα μικρό βήμα, εκπαιδεύεις τη μεγαλύτερη δύναμή σου, τη θέληση πάνω από το συναίσθημα. Ο Ιούγκ είπε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι χάνουν τη δύναμη της ζωής τους περιμένοντας την έμπνευση αντί να καλλιεργούν τη θέληση. Αν ενεργείς μόνο όταν νιώθεις ενθουσιασμένος, η ζωή σου θα είναι γεμάτη από ξεκινήματα, αλλά άδεια από δεξιοτεχνία. Επειδή η έμπνευση είναι άνεμος, έρχεται και φεύγει, αλλά η θέληση είναι κατεύθυνση. Κρατά το πλοίο σε κίνηση ακόμα και όταν ο άνεμος σταματά. Μου έρχεται στο μυαλό η ψυχολόγος Άντζελα Ντάκουορθ, που ανέπτυξε την έννοια της grit, της αντοχής του πάθους και της επιμονής. Ως παιδί δεν ήταν η πιο έξυπνη μαθήτρια, αλλά αντί να πιστέψει ότι δεν ήταν αρκετά καλή, επέλεξε να πιστέψει ότι μπορούσε να επιμείνει περισσότερο. Χρόνια μελέτης την οδήγησαν να ανακαλύψει ότι οι εξαιρετικοί επιτυχημένοι δεν είναι οι πιο ταλαντούχοι, αλλά εκείνοι που ενεργούν όταν ο ενθουσιασμός εξασθενεί, ειδικά όταν κανείς δεν τους επεφημεί. Ο Ιούγκ είπε κάποτε: «Η ελευθερία της θέλησης είναι η ικανότητα να κάνω με χαρά αυτό που πρέπει να κάνω. Η ελευθερία δεν είναι να κάνεις ό,τι σου αρέσει. Είναι να κάνεις με χαρά αυτό που είναι απαραίτητο. Όταν υπερνικάς στα συναισθήματά σου, σταματάς να είσαι θύμα τους και γίνεσαι οδηγός τους». Μία φίλη μου, μία ανήπαντρη μητέρα που είχε 2 δουλειές, μου είπε κάποτε ότι ξυπνούσε κάθε μέρα στις 5 χιλιαπέλε μέρας για να μαγειρέψει, να δουλέψει, να επιβιώσει. Ήρθε μια στιγμή που ήταν εντελώς εξαντλημένη. «Έχω χάσει κάθε πάθος», είπε. Αλλά μια μέρα, όταν ο γιος της ρώτησε «Μαμά, τι απέγινε το όνειρό σου?» Κάτι μέσα της άλλαξε. Εκείνο το βράδυ αποφάσισε να ξεκινήσει από την αρχή. Όχι για έμπνευση, αλλά για ευθύνη απέναντι στον εαυτό της. Ξεκίνησε με μικρά βήματα, ξυπνώντας 15 λεπτά νωρίτερα για να διαβάσει, γράφοντας 3 καθημερινές στόχους, αποταμιεύοντας κάθε διαθέσιμο δολάριο για το όνειρό της, το φούρνο. Μερικές μέρες ήταν εξαντλημένη, αλλά συνέχισε. «Σταμάτησα να περιμένω την έμπνευση», είπε. «Χρειαζόμουν μόνο τη θέληση, γιατί ο γιος μου πρέπει να βλέπει τη μητέρα του να μην τα παρατάει». 1 χρόνο αργότερα άνοιξε ένα μικρό αρτοποιείο. Κανείς δεν τη βοήθησε, κανείς δεν την ενθάρρυνε, αλλά συνέχισε να προχωράει. Έμαθε ότι η θέληση δεν είναι ένα συναίσθημα. Είναι η απόφαση να συνεχίσεις ακόμα και όταν η καρδιά σου είναι βαριά. Αυτή η ιστορία μας θυμίζει ότι η έμπνευση δεν δημιουργεί τη θέληση. Η θέληση δημιουργεί την έμπνευση. Όταν ξεκινάς, δεν χρειάζεται να νιώθεις έτοιμος. Απλά πρέπει να είσαι ειλικρινής με το πρώτο σου βήμα. Η έμπνευση θα ακολουθήσει ως ανταμοιβή για την επιμονή σου. Οι άνθρωποι με ισχυρή θέληση δεν είναι χωρίς συναισθήματα. Απλά δεν αφήνουν τα συναισθήματα να τους ελέγχουν. Εξακολουθούν να φοβούνται, να αμφιβάλλουν και να κουράζονται, αλλά ενεργούν για κάτι μεγαλύτερο, για αξίες, δεσμεύσεις, ακεραιότητα. Κάθε φορά που κάνουν το σωστό αντί για το εύκολο, ενισχύουν τη γέφυρα μεταξύ συνείδησης και ψυχής, μεταξύ του μικρού εγώ και του όριμου εαυτού. Μία μέρα θα συνειδητοποιήσεις ότι η πιο καθοριστική πρόοδό σου δεν συνέβη σε στιγμές ενθουσιασμού, αλλά σε στιγμές αντίστασης, ειδικά όταν ήσουν μόνος, χωρίς υπενθυμίσεις ή ενθάρρυνση. Αυτές είναι οι στιγμές που σε διαμορφώνουν, όχι επειδή είναι εύκολες, αλλά επειδή
Αρνείσαι να αφήσεις τη διάθεση ή τη μοναξιά να καθορίσουν την κατεύθυνσή σου. Έτσι, αν σήμερα νιώθεις χωρίς έμπνευση, αόρατος, χωρίς υποστήριξη, θυμήσου, δεν χρειάζεσαι τίποτα από αυτά για να προχωρήσεις. Χρειάζεσαι μόνο μία μικρή απόφαση για να ξεκινήσεις. Όχι τέλεια, όχι δραματικά. Απλά ξεκίνα και τότε η συνέπεια θα σε οδηγήσει πιο μακριά από όποιον προσπάθησε ποτέ να σε βοηθήσει να φτάσεις στην άλλη όχθη του εαυτού σου. Αν έχεις ποτέ χρειαστεί να συνεχίσεις μόνος, χωρίς κίνητρα, χωρίς υποστήριξη, καθοδηγούμενος μόνο από τη θέληση, μοιράσου την ιστορία σου στα σχόλια, γιατί ίσως η ιστορία σου να είναι η μικρή φλόγα που θα εμποδίσει κάποιον άλλο να τα παρατήσει σήμερα. Νούμερο 7. Δεν χρειάζεσαι κανέναν να σε καταλάβει. Όλα όσα αναζητάς βρίσκονται μέσα σου. Έρχεται μια στιγμή μετά από όλη την σιωπηλή προσπάθεια, όταν συνειδητοποιείς ότι έκανες τα πάντα σωστά, συνέχισες να περπατάς, παρέμεινες πειθαρχημένος, παρέμεινες πιστός στο μονοπάτι. Ωστόσο, ο έξω κόσμος παραμένει σιωπηλός. Κανείς δεν ξέρει, κανείς δεν καταλαβαίνει, κανείς δεν λέει ευχαριστώ. Και σε αυτή τη σιωπή προκύπτει μία λεπτή κενότητα. Έχουν σημασία όλες αυτές οι προσπάθειες. Αυτό είναι το τελικό μάθημα. Όταν δεν έχει μείνει κανείς να στηριχτείς, πρέπει να βρεις το δικό σου φως. Όταν λαχταράς κατανόηση, εξακολουθείς να ζητάς από τους άλλους να επικυρώσουν την ύπαρξή σου. Αλλά κανείς δεν μπορεί να σε καταλάβει πραγματικά, γιατί μόνο εσύ ξέρεις πόσο βαθύ ήταν το εσωτερικό σου ταξίδι. Ο Καρλ Γιούγκ έγραψε κάποτε «Τα οράματά σου θα γίνουν σαφή μόνο όταν μπορέσεις να κοιτάξεις μέσα στην καρδιά σου». Όλες οι απαντήσεις που αναζητάς βρίσκονται ήδη στο ασυνείδητό σου. Χρειάζεσαι μόνο αρκετή ηρεμία για να τις ακούσεις. Μετά από χρόνια που ζούσες για να σε κατανοήσουν, συνειδητοποιείς ότι δεν έχουν όλη την ικανότητα να σε δουν σε βάθος. Μερικές φορές βλέπουν μόνο τα μέρη που τους κάνουν να νιώθουν άνετα. Και αυτό δεν είναι δικό τους λάθος. Σε έναν κόσμο όπου όλοι αναζητούν τον εαυτό τους, λίγοι μπορούν να δουν πραγματικά μία άλλη ψυχή. Όταν σταματάς να περιμένεις κατανόηση από έξω, αρχίζεις την επιστροφή προς τα μέσα, όπου όλες οι αντιφάσεις σου αρχίζουν να εναρμονίζονται. Φόβος και θάρρος, πόνος και θεραπεία, σκοτάδι και φως. Εκεί δεν χρειάζεσαι πλέον κανέναν να επιβεβαιώσει ότι είσαι αρκετός. Απλά πρέπει να ξέρεις ότι είσαι πιστός στην ψυχή σου και αυτό είναι αρκετό. Όταν συμβεί αυτό, σταματάς να ψάχνεις σωτήρες γιατί έχεις γίνει ο δικός σου. Κάποτε άκουσα την ιστορία μιας νεαρής ζωγράφου που μετά από χρόνια ζωγραφικής για τις τάσεις και τις πωλήσεις έπεσε σε δημιουργική εξάντληση. Μια μέρα έφυγε από την πόλη, νίκιασε ένα μικρό σπίτι δίπλα στη λίμνη και έκοψε κάθε επικοινωνία για ένα μήνα. Ξαναζωγράφησε, όχι για να δείξει, όχι για να πουλήσει, αλλά για να ακούσει τι ήθελε να πει η ψυχή της. Όταν επέστρεψε, η τέχνη της είχε αλλάξει. Ήταν ομή, ζωντανή, γεμάτη ψυχή. Μία γκαλερί στο Βερολίνο είδε τυχαία τα νέα της έργα και την προσκάλεσε να εκθέσει. Είπε, όταν σταμάτησα να προσπαθώ να με δουν, οι άνθρωποι άρχισαν να με βλέπουν πραγματικά. Αυτό είναι το παράδοξο που περιέγραψε ο Γιούγκ. Όταν σταματάς να αναζητάς εξωτερικά, γίνεσαι κέντρο εσωτερικής βαρύτητας. Διότι η δημιουργική ενέργεια, η αγάπη και η σοφία δεν προέρχονται από το να σε καταλαβαίνουν. Προέρχονται από το να αποδέχεσαι τον εαυτό σου, ακόμα και τα μέρη που κανείς άλλος δεν καταλαβαίνει. Σαν φάρος στη νυχτερινή θάλασσα δεν φωνάζει για να τον δουν, ούτε κινείται για να τραβήξει την προσοχή. Απλώς στέκεται και λάμπει και με αυτόν τον τρόπο καθοδηγεί όσους έχουν χαθεί. Οι άνθρωποι είναι το ίδιο όταν στέκεσαι στο δικό σου φως χωρίς να χρειάζεσαι αναγνώριση. Η ίδια η παρουσία σου γίνεται καθοδήγηση για τους άλλους. Ο Καρλ Γιούγκ είπε κάποτε «Όποιος κοιτάζει έξω, ονειρεύεται.
Όποιος κοιτάζει μέσα, ξυπνά. Όταν σταματάς να ρωτάς τον κόσμο «Ποιος είμαι» και αρχίζεις να ρωτάς τον εαυτό σου «Τι χρειάζομαι πραγματικά», το πέπλο του ασυνείδητου αρχίζει να σηκώνεται. Ο ψυχοθεραπευτής Καρλ Ρότζερς είπε κάποτε «Το περίεργο παράδοξο είναι ότι όταν αποδέχομαι τον εαυτό μου όπως είναι, τότε μπορώ να αλλάξω. Κανείς δεν θα σε καταλάβει ποτέ πλήρως. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να αγαπηθείς. Γιατί η αληθινή αγάπη δεν απαιτεί πλήρη κατανόηση, μόνο πλήρη αποδοχή. Και όταν μάθεις να αποδέχεσαι τον εαυτό σου σε όλη του την πολυπλοκότητα, το βάθος και τις αντιφάσεις, ακτινοβολείς μία ενέργεια που κάνει τους άλλους να νιώθουν ασφαλείς κοντά σου. Παραδόξως, τη στιγμή που σταματάς να αναζητάς κάποιον να σε καταλάβει, αρχίζεις να γίνεσαι κατανοητός. Όχι μέσω λέξεων, αλλά μέσω της παρουσίας σου. Αυτοί που πραγματικά ανήκουν στη ζωή σου θα το νιώσουν χωρίς εξηγήσεις. Αν η ζωή σε έχει εξαντλήσει με την ανάγκη να σε καταλάβουν, ξεκουράσου. Κάθισε στη σιωπή. Βάλε το χέρι σου πάνω από την καρδιά σου και άκου. Αυτή η φωνή μέσα σου, αδύναμη αλλά σταθερή, ξέρει τον δρόμο. Ξέρει πού να πάει, τι να αφήσει και πώς να ξεκινήσει ξανά. Και τότε θα συνειδητοποιήσεις ότι κανείς δεν χρειάζεται να σε συμπληρώσει, γιατί ποτέ δεν ήσουν ατελής. Όλα όσα έψαξες ποτέ, αγάπη, ειρήνη, κατανόηση, είναι απλά διαφορετικές όψεις του ίδιου πράγματος. Η επιστροφή στον εαυτό σου. Έτσι σηκώνεσαι, ακόμα και όταν κανείς δεν είναι δίπλα σου. Όχι μέσα από τον θόρυβο της απόδειξης, αλλά μέσα από την ησυχία της αφύπνισης. Ένας άνθρωπος που μπορεί να σηκωθεί όταν κανείς δεν είναι εκεί, δεν είναι κάποιος που δεν νιώθει πόνο, αλλά κάποιος που μετατρέπει τη μοναξιά σε δάσκαλο, τη σιωπή σε καύσιμο και κάθε πτώση σε θεμέλιο δύναμης. Δεν ζουν για να τους βλέπουν, αλλά για να είναι ειλικρινείς με την ψυχή τους. Όταν ο κόσμος σιωπά, ακούνε μέσα τους. Όταν κανείς δεν πιστεύει, κρατούν την πίστη τους. Και από αυτό το μέρος που κάποτε ένιωθαν άδειο γεννιέται ένα άλλο είδος δύναμης. Μια δύναμη που δεν χρειάζεται απόδειξη, γιατί τελικά αυτό το ταξίδι δεν έχει να κάνει με το να γίνεις άθραυστος. Έχει να κάνει με το να γίνεις αυθεντικός με τους φόβους σου, τη θέλησή σου και το δικό σου φως. Όταν σταματήσεις να περιμένεις να σε σώσει κάποιος, θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν ήσουν ποτέ αδύναμος. Απλά δεν είχες δει ακόμα πόσο δυνατός είσαι πραγματικά. Αν αυτό το βίντεο ξύπνησε κάτι στην καρδιά σου, μοιράσου το, γιατί ίσως κάποιος εκεί έξω χρειάζεται επίσης αυτή την υπενθύμηση ότι είναι αρκετά δυνατός για να σταθεί όρθιος και να συνεχίσει να πιστεύει στον εαυτό του. Και μην ξεχάσεις να εγγραφείς, γιατί αυτό το ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Το ταξίδι του να γίνεις ο εαυτός σου σταθερός, ξεκάθαρος και ελεύθερος, ακόμα και όταν κανείς δεν στέκεται δίπλα σου.